Θα επιλέξουμε τυχαία τα δύο προφίλ στο Instagram. Ναι. Το λάπτοπ αντιπροσωπεύει την αγνότητά σου. Δεν ήξερες ότι υπάρχει αυτό το παιχνίδι? Όχι. Γιατί? Γιατί δεν το ξέρεις. Δεν είναι πάρα πολύ γνωστό. Γι' αυτό χάνεις. Ο πρώτος followers που θα επιλεχτεί, ο πρώτος follower είναι... Αφού ο Ντίνος ανακάλυψε το καλύτερο παιχνίδι που υπάρχει. Ντίνε, το ξέρεις εδώ και 2 λεπτά και προώθηκες. Θα πάμε στους followers και θα επιλέξω 2. Ντίνε, διάλεξε έναν από αυτούς. Αυτόν. Ο Μανός. Έλα, μπαίνουμε μέσα στο Μανώλη. Δεν το λένε Μανώλη. Είναι από τη Σκιάθο. Σταμάτα μου ρε. Και τα τρίκαλα. Ωραία, να τους ο Μανώλης. Ο Μάνος, Μάνο δεν το λένε. Είναι Μάνος, Man OS. Man OS. Μα από ό,τι λέει εδώ, του αρέσει η μουσική. Όχι. Είναι influencer στη μουσική. Του αρέσουν τα μήλα. Αγαπάει τα μήλα. Τρώει. Φιλολογία στις Αθήνες. Είναι στα τρίκαλα και είναι μόνος. Κοίτα. Single bitch, single. Oh my god. Κορίτσια, προλάβετε. Good to know. DMON. Oh yeah. Και έχει highlight και θα δούμε και το story του. Oh yeah, έχει και story. Ναι, να μην έχει. Νομίζω αρκετά με τα story του, αρκετά. Έλα. Πάμε να δούμε εδώ. Το κράζεις. Το κράζεις. Λοιπόν, να έχει φωτογραφίες του. Έχει πολλά like. Ναι, εδώ είναι ο Μάνος. Παιδιά, έχει 12.000 followers. Πρέπει να βάζει πολύ ωραίες φωτογραφίες. Αφού βυθιζόμαστε ακόμα περισσότερο στο προφίλ του Μάνος. Να τους εδώ. Ποια να ανοίξω να δούμε? Και αυτή εδώ. Αυτή. Ποια? Αυτή δεν φαίνεται εδώ. Τι έχεις να πεις για τον ντύσιμο? Stripe mode on. Αυτό έχω να πω. Όπως θα λέει. Ναι, σωστά. Stripe. Εντάξει, Adidas. Και νομίζω εδώ πέρα ακόμα και στα σχόλια φαίνεται ότι είναι μαναράκι. Μόλις μου έστειλε μήνυμα ο Μάνος, αλλά δεν το δείχνω. Sexy boy. Oh yeah. Ας πάμε και στα υπόλοιπα. Θα μου πεις εσύ που θες να σταματήσω. Κατέβα λίγο. Γενικά βγάζει ωραία selfie άμα δεις. Εντάξει, είναι λίγο θολές βέβαια. Εντάξει, μωρέ, όλοι κάνουμε θολές φωτογραφίες. Έχει βρει το προφίλ του. Κάνετε. Έχει βρει το προφίλ του. Εντάξει, κοίτα. Ωραίο εδώ πέρα. Η μητούλα εδώ λίγο. Αλλά πώς? Κάτσε, περίμενε να δούμε. Βίντεο. Όχι φωτογραφίες. Εντάξει, αυτό δεν είναι κουνημένη και θολή. Τι να κάνουμε, δεν πειράζει όμως. Δεν πειράζει. Έχει στυλ όμως, άμα προσέξετε. Επειδή όμως... Ο Μάνος μες στο Μάνο. Σταμάτα ρε, μας παρακολουθεί όμως και δεν πρέπει να λέμε. Γεια σου Μάνο. Γεια σου Μάνο. Είδα ότι μου έστειλες μήνυμα. Oh yeah. Και αυτό που κάνω αυτή τη στιγμή να ξέρεις είναι υπέρ σου. Τι θα το βοηθήσει? Να, εδώ Μάνος δοκιμάζει. Είχε περάσει μια σεξι περίοδο. Εδώ είχε περάσει μια περίοδο με τζέλ. Με τζέλ, Εδώ χαμένος μοιάζει λίγο, αλλά τι να κάνουμε. Αυτά τι είναι? Τα τζέλ που λέγαμε πριν. Για το μαλλί, παιδιά. Εδώ πέρθε, έτσι. Forever. Oh yeah. Είναι pure. Είναι τόσο αγνό σαν το pure. Έχει πάρει τον τίτλο του swag από τώρα. Νομίζω θα πάρει βραβείο swag. Λες. Ναι. Θα μπορούσε. Πλουσιόπεδο. Εδώ η μασχάλη του. Ωραία, ας δούμε και την πρώτη φωτογραφία του Μάνος. Εντάξει, προφανής η βελτίωση σε σχέση με τα τωρινά του post. Κοίτα εδώ, ασπρόμαυρος ήταν, έχρωμος κατέληξε. Ωραία. Τι έχεις να πεις για το Μάνος? Ο Μάνος είναι δυνατό αγόρι, φαίνεται από τα μπράτσα του και από την πυγμή που τη βλέπουμε εδώ πέρα στο χέρι του, παιδιά. Ποια πυγμή? Την πυγμή. Μπράβο Μάνος, πολύ ωραίο το προφίλ σου. Πόσο του βάζεις στα 10? Στα 10? Ναι. Ένα 8. Στα 10 ο Μάνος. Ναι. Είναι πολύ δυνατός.
Έχει ακόμα περιθώρια βελτίωσης. Βέβαια, Μάνο, φίλε μου, καλέ και αγαπημένε. Αλλά. Σούπερ, 8. Έχεις βρει το προφίλ σου, Μάνος. Τα ρούχα σου έχουν βελτιωθεί πάρα πολύ από ό,τι είδαμε. Δηλαδή, πλέον φοράει τα Adidas του. Έχει γίνει σωστό influencer. Oh my gosh. Και. Πίνει τη πέλφε του. Ναι, ναι. Συμβουλή στο Μάνος. Για το προφίλ του. Ναι, να γίνει κάτι. Ή για τη ζωή του. Και για τη ζωή του. Λοιπόν. Σου εύχομαι, παιδάκι μου, όλα τα καλά μαζί σου. Όχι, Μάνος. Να συνεχίσεις όπως πας. Για ή μεγαλόχαρη μας. Μπράβο, Μάνο, για τη συμμετοχή σου. Τα πήγες πάρα πολύ καλά. Ωραίες φωτογραφίες σου. Θα ήθελα να δω κάτι πιο εικαστικό από το Μάνος. Πιο πιασάρικο, νομίζω. Ναι, πιο πιαστάρικο. Και βέβαια έχεις να ανταγωνιστείς και άλλους Instagram. Και άμα θες να με χτυπήσεις μετά από αυτό, είσαι στα τρίκαλα. Οπότε λίγο δύσκολο. Ο επόμενος follower που θα διαλέξω. Εσύ τι θα διαλέξεις βασικά. Πες μου. Κατέβα. Stop. Είναι η Ιωάννα Μουρσέλα. Η Μουρσελά. Μουρσελά. Η Μούρσελα. Η Μουρσέλα. Είναι μοντέλο, είναι χορεύτρια. Στην Πάρο ονειρεύεται. Λόχαν, Sin Studio 24. Δουλεύω κι εγώ σε μαγαζί Λόχαν. Όντως. Να δούμε το story της Ιωάννας μας. Γεια σου, Ιωάννα. Hello. Δεν την έκανα tag. Θα την κάνω. Μια γάτα. My sleeping baby, her baby. Μια ποδάρα. Oh my god, sexy πόδι. Εδώ είναι το προφίλ της Ιωάννας. Μοντέλο. Μπράβο, Ιωάννα, το έχεις βλέπω με το Instagram. Στο GMCM έπρεπε να πας. Κοίτα, κάποιον μου θυμίζει βέβαια. Δεν να είναι καμία γνωστή. Η μάνα του Στέφαν. Όσο εισχωρούμε όλο και πιο βαθιά μες στο προφίλ της Ιωάννας. Πάμε στις πιο παλιές της εμφάνισης. Ναι, θα πάμε στην εφηβική της περίοδο. Λογικά θα τη βρούμε σε καμία φωτογραφία με σπηριά. Άμα φορτώσει βέβαια ποτέ. Τι καθαρή. Εδώ είναι η Ιωάννα μας. Βγάζει μια φωτογραφία ενώ μια άγνωστη πλένει τα χέρια της. Τουλάχιστον είναι καθαρή φίλη. Δεν μπορεί να είναι φίλη της, μπορεί να μην την ξέρει καν. Αύριο είναι Χριστούγεννα, η πιο σημαντική και όμορφη μέρα του χρόνου. Oh yeah. Ρομαντικό πνεύμα η Ιωάννα μας. Φυσικά με τα αγκάθια εδώ πέρα. Ναι. Ταξιδιάρικη. Πηδάει κιόλας. Oh my god. Λοιπόν, η Ιωάννα έχει πάρα πολλές φωτογραφίες. Πάρα πολλές. Είναι πολύ δυνατή για το παιχνίδι. Ναι. Αλλά το θέμα είναι ότι δεν θα προλάβω να πάω στον πάτο. Δεν προλαβαίνω, είναι τόσες πολλές. Τελείωσαν. Να, η πρώτη φωτογραφία της Ιωάννας. Ένα άλογο, Έχει αλλάξει πάρα πολύ μέχρι σήμερα. Είναι πάρα πολύ διαφορετική. Ιωάννα, μπράβο, έχεις τεράστια βελτίωση μέχρι σήμερα. Αυτό που έχω να σου συμβουλέψω. Έχεις κάποια συμβουλή να της δώσεις εσύ? Εγώ. Ναι. Να μην βγάζει ασπρόμαυρες φωτογραφίες. Εντάξει, τώρα βγάζει καλλιτεχνικές και ασπρόμαυρες να είναι σαν μοντέλο. Πόσο τις βάζεις? Κοίτα. Έβαλες το Μάνος 8, να μην ξεχνάς. Για να είμαι αντικειμενικός, η αλήθεια είναι ότι οι φωτογραφίες της είναι επαγγελματικού επίπεδου. Είναι και μοντελάρα. Είναι μοντελάρα, πηδάει κιόλας, φυλάει κιόλας, είναι ρομαντική, είναι και ταξιδιάρα ψυχή, φυσικά. Ταξιδιάρικη. Εγώ δεν βαθμολογώ. Δίνε πόσο τις έβαλες? Δεν τις έχω βάλει ακόμα. Πόσο? Λοιπόν, εγώ προσωπικά τις βάζω ένα 9. 9, Ναι. 9 και όχι 10, γιατί παιδί μου είσαι πολύ μικρή ακόμα. Μπορείς και έχεις ακόμα πιθανότητες βελτίωσης. Ενώ ο Μάνος το έχει κατακτήσει το φταράκι. Ο Μάνος έχει κατακτήσει την κορυφή, την έχει πιάσει. Μπράβο Ιωάννα, κοπέλα μου, συγχαρητήρια. Ωραία, έχουμε τους δύο υποψήφιους. Και θα βάλω και εσάς να ψηφίσετε ποιος είναι ο καλύτερος λογαριασμός. Φυσικά, όλοι να ψηφίσετε τώρα, όχι τώρα. Καλά, δεν το έχω ανεβάσει εγώ. Τέλος πάντων, και ο νικητής αυτής της
αυτού του διαγωνισμού θα κερδίσει Ναι. ένα αόρατο iPhone 8 Plus. 8, ένα αόρατο iPhone 8.